Γεια σας φίλοι μου! Είμαι ο Πάξι, ο επίσημος διαστημοεξωγήινος του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Διαστήματος. Έλα μαζί μου σε ένα ταξίδι πίσω στον χρόνο για να μάθουμε πώς ξεκίνησε ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Διαστήματος. Μια φορά και έναν καιρό, ο κόσμος ανακάλυψε ότι αν πετάξεις κάτι αρκετά ψηλά και αρκετά γρήγορα, δεν θα ξαναπέσει, αλλά θα συνεχίσει να ταξιδεύει μέσα στο διάστημα. Το 1957 η Σοβιετική Ένωση το κατάφερε πρώτη με τους πυράβλους της και έστειλε τον πρώτο δορυφόρο, μια μικρή σφαίρα που ονομαζόταν Sputnik, σε τροχιά γύρω από τη γη. Όλοι έμειναν με το στόμα ανοιχτό. Τότε, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής δημιούργησαν μια ομάδα που την ονόμασαν NASA, ώστε να συμμετάσχουν και εκείνες στην περιπέτεια. Η περιπέτεια έγινε ακόμα πιο συναρπαστική όταν η Σοβιετική Ένωση και οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής έστειλαν τους πρώτους ανθρώπους στο διάστημα. Το 1969, όλος ο πλανήτης παρακολούθησε με δέος τους Αμερικανούς αστροναύτες να πατούν για πρώτη φορά στη σελήνη. Και εκείνη την εποχή, κάποιοι πανέξυπνοι Ευρωπαίοι έβλεπαν όλη αυτή την τρέλα για το διάστημα να μεγαλώνει και σκέφτηκαν: για στάσου, και εμείς θέλουμε να εξερευνήσουμε το διάστημα. Ωστόσο, βρίσκονταν αντιμέτωποι με μια δυσκολία. Η κατάσταση έμοιαζε σαν να προσπαθείς να φτάσεις ένα πολύ ψηλό ράφι. Καμία χώρα της Ευρώπης δεν ήταν αρκετά δυνατή από μόνη της για να δημιουργήσει τέτοιες μεγάλες διαστημικές αποστολές όπως ονειρευόταν. Έτσι τους ήρθε μια καταπληκτική ιδέα. Εάν όλες οι χώρες της Ευρώπης ένωναν τις δυνάμεις τους, σαν να στεκόταν η μία στους ώμους της άλλης, τότε μαζί θα μπορούσαν να φτάσουν τα αστέρια. Μέχρι το 1964, 10 ευρωπαϊκές χώρες είχαν αποφασίσει να συνεργαστούν. Έφτιαξαν δύο ομάδες, μία για να κατασκευάζει πυράβλους και μία για να ασχολείται με την επιστήμη, φτιάχνοντας μηχανές που ταξιδεύουν στο διάστημα. Και οι δύο ομάδες είχαν μεγάλα όνειρα, αλλά κατάλαβαν ότι η κατασκευή διαστημικού εξοπλισμού είναι πολύ δύσκολη. Έτσι το 1975 οι υπεύθυνοι σκέφτηκαν ακόμα μια ιδέα. Τι θα γινόταν εάν ενώναμε τις ομάδες μας? Ένωσαν την ομάδα πυράβλων με την ομάδα επιστήμης, πρόσθεσαν μερικές ακόμα ωραίες ιδέες και πουφ! Γεννήθηκε ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Διαστήματος, ESA. Τώρα, ο ESA αποτελεί τη διαστημική ομάδα όλης της Ευρώπης. Είμαστε 23 χώρες και συνεχίζουμε να μεγαλώνουμε. Μαζί φτιάχνουμε πυράβλους, στέλνουμε ρομπότ σε άλλους πλανήτες, παρακολουθούμε και φροντίζουμε τον πλανήτη Γη, παρέχουμε προειδοποιήσεις για ηφαιστειακές εκρήξεις, πλημμύρες και πυρκαγιές, βοηθάμε τους ανθρώπους να παραμένουν συνδεδεμένοι σε όλο τον κόσμο, βοηθάμε αεροπλάνα, πλοία και αυτοκίνητα στην πλοήγηση. Έχουμε ακόμα και αστροναύτες που ζουν στο διάστημα. Αλλά πίστεψέ με, δεν σταματάμε εδώ. Μας αρέσει επίσης να συνεργαζόμαστε με φίλους από όλο τον κόσμο, όπως την Αμερική, τον Καναδά, την Ιαπωνία και πολλούς άλλους, για να κυνηγήσουμε ακόμα πιο μεγάλα όνειρα. Ο ESA μας δείχνει πως όταν συνεργαζόμαστε και θέτουμε κοινούς στόχους, μπορούμε να καταφέρουμε εκπληκτικά πράγματα. Έτσι, την επόμενη φορά που θα κοιτάξεις τον νυχτερινό ουρανό, να θυμάσαι, υπάρχει μια ολόκληρη ομάδα εξερευνητών του διαστήματος εκεί έξω που δουλεύει σκληρά για να αποκαλύψει τα μυστικά του σύμπαντος, να μας βοηθήσει να προστατεύσουμε τον πλανήτη μας και να κάνει τη ζωή μας στη Γη καλύτερη. Σήμερα μάθαμε ότι η διαστημική περιπέτεια ξεκίνησε το 1957 όταν η τότε Σοβιετική Ένωση εκτόξευσε τον πρώτο δορυφόρο και το 1969 οι αστροναύτες των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής πάτησαν για πρώτη φορά στη σελήνη. Οι ευρωπαϊκές χώρες ήθελαν να συμμετάσχουν και αυτές και συνειδητοποίησαν ότι μαζί ήταν πιο δυνατές. Το 1964, 10 ευρωπαϊκά κράτη σχημάτισαν δύο ομάδες. Μία για να κατασκευάζει πυράβλους και μία για να ασχολείται με την επιστήμη στο διάστημα. Το 1975 αυτές οι ομάδες ενώθηκαν και δημιούργησαν τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Διαστήματος, ESA, αναδεικνύοντας την Ευρώπη σε σημαντικό πρωταγωνιστή στον χώρο του διαστήματος. Σήμερα, ο ESA αποτελείται από 23 χώρες που ενώνουν τις δυνάμεις τους για να εξερευνήσουν το διάστημα, να προστατεύσουν τη Γη και να συνεργαστούν με άλλους διαστημικούς οργανισμούς και φίλους σε όλο τον κόσμο.